Είναι μεγάλη ευλογία όταν έχεις ανθρώπους να σε αγαπούν φυσικά, και βρήκα εκεί στη βιβλιοθήκη μου ένα βιβλίο παμπάλαιο, πρέπει να είναι 1938 νομίζω έγραφε, είναι και διαλυμένο και δεν μπορώ να το πολύ ψάξω, και άνοιξα τυχαία σε μια σελίδα που είναι σκισμένη και κατεστραμμένη. Ένα λεπτό να κλείσω την πόρτα να μην ακούτε την αφιγραντήρα. Η αυτή είναι σκισμένη και τετραχυλισμένη και ταλαιπωρημένη σελίδα, και εκεί αυτοί τα διάβαζαν αυτά και επηρεάζονται. Ήταν στο βιβλίο Αμαρτωλών Σωτηρία, στο κεφάλαιο 2, και γιατί το αναφέρω, εκεί που έπεσα είναι ο αγαπημένος μου των προφητών, ο Ισαΐας. Ο Ισαΐας είναι η φωνή της πληρότητος του της χάριτος του Θεού. Έχει να πει αυτά που έχει να πει. Είναι πολύ δύσκολα αυτά τα οποία τους προτρέπει να κάνουν, και όμως χρειάζεται να τα αφουγκραζόμαστε. Για να δούμε στο κεφάλαιο 2, οι 191 σελίδες είναι το κεφάλαιο 1. Έχει άλλο θέμα. Το δεύτερο κεφάλαιο είναι περί της προς τον πλησίον αγάπης. Είναι αυτή η ενότητα εδώ πέρα και λέει: το δεύτερο μέρος της δικαιοσύνης είναι να κάμωμεν εκείνο που χρεωστούμε προς τον πλησίον, χρέος μας δηλαδή. Να αγαπούμε τον αδελφό, τον πλησίον. Και ας πάμε παρακάτω, και που μας ενδιαφέρει τα διαβάσουμε όλα για να δείτε το σκεπτικό με το οποίο εκκινούνται οι άνθρωποι του τότε. Ήγουν να τον αγαπώμεν, δηλαδή να τον αγαπούμε, να τον ελεούμε και να τον συμπονούμε καθώς μας προστάζει ο Κύριος. Θα το φτιάχνω λίγο στη δημοτική για να είναι πιο εύληπτο σήμερα. Ανάγνωσε, λέει, τους προφήτες, το Ευαγγέλιο, τις επιστολές, και απλώς όλη την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη που λέμε εμείς, Νέα Γραφή, λέει, εδώ είναι μια δημοτική περίεργη μεταξύ καθαρεύουσας και δημοτικής. Να δεις, λέει, πόσους επένους και πόσα το σάφτα εγκόμια της επίειας, της ευποιίας, να κάνεις το καλό δηλαδή, να θαυμάσεις. Πόσον είναι, λέει, τούτο το μέρος αναγκαιότατο, και πόσο μας παραγγέλει ο Κύριος, ποταπών χρέος, λέει, έχουμε να σπλαγνιζόμεθα των πλησίων. Στον Ισαΐα, πάει σε αυτά που θέλω να πω, βάνει το άκρον. Το άκρον, το μέτρο δηλαδή, το ακρότατο, το καλύτερο, αυτό το λέει στον Ισαΐα. Και την τελείωση της δικαιοσύνης στην προς τον πλησίον αγάπη, και πρώτον τους το λέει όταν γόγγιζαν, λέει, οι Ιουδαίοι και έλεγαν: γιατί, Κύριε, όταν νηστεύσαμε και θλίψαμε τις ψυχές μας, δεν κοίταξες τις νηστείες μας, ούτε ποσός μας εψήφισες, δεν μας έδωσε δηλαδή σημασία. Αποκρίνεται ως εκπροσώπου του αυτού προφήτου και λέγει τους, και τους λέγει ως αντιπρόσωπος του Θεού ο προφήτης, ή το ανάποδο, ως εκπροσώπου του προφήτου ο Θεός λέγει. Τα δεν λέγει Κύριος, είναι η τακτική των προφητών. Αυτά μου λέει ο Κύριος, αυτά σας λέω. Γιατί τις ημέρες της νηστείας σας κάμνετε τα θελήματά σας, και όχι το δικό μου, και σφίγγετε και πνίγετε τους χρεοφιλέτες σας. Ακούστε τα ξεκάθαρα, δεν θα πω και πολλά. Νηστεύετε όχι από τα σμάχας και τα κρίματα. Δεν σταματάτε τις μάχες, τα κρίματα, πολέμους, ακαταστασίες, ύβρις, τρικλοποδιές τους άλλους, κακίες, εκβιασμούς, ό,τι θέλετε βάλτε σε αυτό. Ούτε, λέει, σταματάτε να κακοποιείτε τον πλησίον. Δεν το κάνω εγώ να νηστεύετε, αδελφοί μου, άλαδο, και να τρώμε ένα σάρκα του άλλου. Νηστεύω τώρα και γυρίζω και μαλώνω με έναν δικό μου άνθρωπο. Αμάρτημά μου τεράστιο. Το εξομολογούμαστε ο ένας τον άλλον και στον πνευματικό. Δεν θα πηγαίνουμε κάθε 10 λεπτά. Στο πνευματικό πάνε μια φορά το μήνα κι αν. Δεν θα τους τρελάνουμε τους πνευματικούς. Δεν είναι ο ψυχίατρος, ο ψυχολόγος, ο ψυχοθεραπευτής. Αυτή είναι για άλλη δουλειά. Και δεν θα σας βοηθήσουν και ποτέ. Αλλά δεν θα σας το πω σε live το μυστικό για να βοηθήσεις.
κάποιον άνθρωπο. Αυτή η νηστεία, λέει, δεν μου αρέσει, λέει ο Θεός. Λέει και ο Κύριος Παντοκράτορ, λέει στη Γραφή, στην Παλαιά Διαθήκη. Αλλά ξεσκίστε τις γραφές του ψεύδους και της ωφελίας, διαρρήξετε τα βία συναλλάγματα. Αφείτε τους θλιμμένους σας στην ελευθερία τους και πάρετε το ζυγό όπου τους εβάλλετε. Όταν έχετε ένα άρτο, μοιράσετε τον με τον πτωχόν και να αποδέχεστε τους ξένους και τους πένητας. Δυστυχώς εμείς, αδελφοί, δεν κάνουμε τίποτα από αυτά. Αγοράζουμε λαμπάδες από μοναστήρια και έρχεται ο άλλος και τον συχτηρίζουμε, τον κακοποιούμε με τον λόγο μας, τον κακοποιούμε με τα έργα μας, τον τρέχουμε, τον κυνηγάμε. Αν δεν είναι έτσι, αυτή η νηστεία δεν ωφελεί, είναι ψεύτικη, είναι υποκατάστατο της αληθινής νηστείας. Η αληθινή νηστεία δόθηκε για την αλωτρίωση των κακών, να φύγουμε από τα πάθη, τους εμπαθείς λογισμούς και τις πράξεις και να έρθουμε πιο κοντά στην πραγματικότητα την πνευματική. Φυσικά δεν είναι το ίδιο να φωνεύσουμε και να μετανοήσουμε ή να πάρουμε ένα μολύβι από τον άλλο και να το δώσουμε πίσω, αλλά πνευματικά την ίδια στενοχώρια προκαλεί μέσα μας. Την ίδια ακαταστασία στη σχέση μας με το Θεό επιφέρει. Γι' αυτό, αδελφοί μου, ας διαλέξουμε την αληθινή νηστεία, που είναι να κλείσουμε πρώτα το στόμα στο κακό και ύστερα να κάνουμε την νηστεία των τροφών. Για τους αδελφούς που είστε ασθενείς και δεν θα μπορείτε να νηστεύσετε, όπως λέει η Εκκλησία, αλλά εδώ